Ο αγαπημένος Άγιος Παΐσιος, ο Αγιορείτης, είχε στα νεανικά του χρόνια πνευματικό τον γέροντα Τίχωνα και κάποτε διηγήθηκε ότι για να μην σκορπίζεται την ώρα της Θείας Λειτουργίας, ο γέροντας κλείδωνε την πόρτα του μικρού ναού, ενώ ο ίδιος, τότε ψάλτης, του απαντούσε από τον Άρθηκα. Κάποια μέρα όμως, την ιερή στιγμή της μεταβολής των τιμίων δώρων, η φωνή του γέροντα Τίχωνα δεν ακούστηκε πια. Ο Παΐσιος περίμενε πολλές ώρες. Έμεινε έξω, σιωπηλός, χωρίς να τολμήσει να το διακόψει, γιατί δεν είχε ευλογία. Πού να βρισκόταν ο γέροντας Τίχων, αφού ο Άρτος και ο Ίνος έγιναν σώμα και αίμα Χριστού, αναρωτιόταν ο Άγιος Παΐσιος. Και ο ίδιος απαντούσε: φαίνεται πως είχε αρπαγεί σε θεωρία, γιατί εκείνη την ημέρα η Θεία Λειτουργία τελείωσε μόλις αργά το απόγευμα. Ας δούμε λοιπόν, τι είδους ζωή είχε ο γέροντας Τίχων, ώστε να φτάσει σε τέτοιο μέτρο πνευματικής χάρης. Ο γέροντας Τίχων γεννήθηκε σε ένα μικρό χωριό της Ρωσίας. Οι γονείς του ήταν απλοί άνθρωποι, αλλά με καρδιά γεμάτη πίστη. Από την αγάπη τους γεννήθηκε ένα ευλογημένο παιδί, ο Τιμόθεος, έτσι λεγόταν πριν γίνει μοναχός. Από μικρός, το παιδί έδειχνε σημάδια βαθιάς ευλάβειας. Τον έβλεπες να προσεύχεται με δάκρυα, να μιλάει με καλοσύνη και να αποφεύγει κάθε κακό. Οι γονείς του έβλεπαν μέσα του έναν θείο ζήλο, μα δίσταζαν να του δώσουν ευλογία να πάει στο μοναστήρι. «Είναι ακόμη νέος», έλεγαν. «Η καρδιά του είναι ζωηρή, ας οριμάσει πρώτα, και στο μυαλό και στην καρδιά». Ωστόσο, του επέτρεψαν στα εφηβικά του χρόνια να περιηγηθεί στα μοναστήρια της Ρωσίας για να γνωρίσει τη μοναχική ζωή και να δει αν είναι πραγματικά για εκείνον. Και ξεκίνησε ο Τιμόθεος με τα πόδια, μέσα στο κρύο και στη βροχή, επισκεπτόμενος σχεδόν 200 μοναστήρια. Κοιμόταν όπου έβρισκε, έτρωγε λίγο, αλλά δεν παραπονιόταν ποτέ. Και όταν τον καλούσαν στο τραπέζι, ντρεπόταν να κουράσει τους άλλους και συχνά αρνιόταν τη φιλοξενία, θέλοντας να ασκηθεί μόνος. Σε μια όμως επαρχία υπέφερε πολύ. Οι άνθρωποι εκεί έτρωγαν μόνο ψωμί σικάλεως, μαύρο και βαρύ. Ο Τιμόθεος, συνηθισμένος στο ψωμί από σιτάρι, δεν μπορούσε να το φάει. Είχε μια βαριά μυρωδιά σαν να ήταν λάσπη. Πεινασμένος και αποκαμωμένος, πήγε στο φούρναρι του χωριού και τον παρακάλεσε με πραότητα να του δώσει λίγο άσπρο ψωμί. Αλλά ο φούρναρης, βλέποντας τον φτωχικά ντυμένο και σκονισμένο, τον έδιωξε. «Φύγε από εδώ, για σένα δεν έχω τίποτα». Ο Τιμόθεος, εξαντλημένος και με την καρδιά σφιγμένη, τραβήχτηκε σε μια άκρη και προσευχήθηκε με δάκρυα. «Παναγία μου, βοήθησέ με. Θα πεθάνω στο δρόμο πριν φτάσω να γίνω μοναχός. Δεν μπορώ να φάω αυτό το πικρό ψωμί. Δώσε μου, σε παρακαλώ, ένα κομμάτι άσπρο ψωμί, να έχω δύναμη να συνεχίσω». Και δεν πρόλαβε να τελειώσει την προσευχή του, όταν μπροστά του φάνηκε μια νεαρή κοπέλα με φωτεινό πρόσωπο, με μάτια γλυκά και λαμπερά. Κρατούσε στα χέρια της μια ζεστή, μυρωδάτη φραντζόλα. Του την έδωσε, χωρίς να πει λέξη, και αμέσως εξαφανίστηκε. Ο Τιμόθεος δεν πίστευε στα μάτια του. «Μήπως ήταν η κόρη του φούρναρη», σκέφτηκε, έτρεξε γρήγορα να τον ευχαριστήσει. Και εκείνος, έκπληκτος και θυμωμένος, του φώναξε: «Τι είναι αυτά που λες? Εγώ δεν έχω ούτε γυναίκα, ούτε κόρη». Μετά που ο Τιμόθεος γεύτηκε εκείνο το ευλογημένο ψωμί, ένιωσε μέσα του μια καινούρια δύναμη. Δεν δυναμώθηκε μόνο το σώμα του, αλλά και η ψυχή του. Στο βάδισμά του φαινόταν μια ήρεμη χαρά, μια ειρήνη που ερχόταν από ψηλά. Συνέχισε το προσκύνημά του στα μοναστήρια της Ρωσίας, αλλά ο νους του έμενε πάντα σε εκείνη τη νεαρή, με το φωτεινό πρόσωπο που του πρόσφερε το ψωμί μέρα, και νύχτα αναρωτιόταν. Ποια να ήταν? Πώς συνέβη? Πέρασε πολύς καιρός μέσα σε αυτή την απορία, ώσπου μια μέρα ένας μοναχός του χάρισε ένα βιβλίο με τις θαυματουργές εικόνες της Παναγίας στη Ρωσία, ξεφυλίζοντας τις σελίδες με ευλάβεια. Ο Τιμόθεος στάθηκε έκπληκτος σε μια εικόνα, την Παναγία του Κρεμλίνου. Το φωτεινό της πρόσωπο ήταν το ίδιο που είχε δει εκείνος, το ίδιο γλυκό βλέμμα, η ίδια ουράνια γαλήνη. Τότε η καρδιά του ρίγησε και είπε:
αυτή η Παναγία μου έδωσε το άσπρο ψωμί». Από εκείνη τη στιγμή, ο Τιμόθεος ένιωσε την Παναγία κοντά του, όχι μόνο ως προστάτησα, αλλά ως αληθινή μητέρα, μια μητέρα που τον έτρεφε, τον καθοδηγούσε και τον μάθαινε να μην φοβάται. Ύστερα από τα προσκυνήματά του στα μοναστήρια της πατρίδας του, ένιωσε την κλίση να προχωρήσει πιο μακριά. Εκεί όπου ο Θεός φανερώθηκε στη γη. Πήγε στο όρος Σινά, το όρος που πάτησε ο Θεός, όπου έμεινε 2 μήνες σε προσευχή και σιωπή. Ύστερα κατευθύνθηκε στα Άγια Μέρη και για λίγο έζησε στην έρημο πέρα από τον Ιορδάνη ποταμό. Εκεί, ανάμεσα σε πέτρες και καυτές άμυνες, ο Τιμόθεος γνώρισε την ουράνια ηρεμία, αλλά και τον πόνο του σύγχρονου κόσμου. Γιατί το κοσμικό πνεύμα, που είχε φτάσει ακόμη και στα ιερά προσκυνήματα, τάραζε και την ίδια την έρημο, που κάποτε ήταν γεμάτη αγιότητα. Τότε κατάλαβε πως έπρεπε να φύγει ακόμη πιο μακριά, προς το Άγιον Όρος. Αλλά ο πονηρός δεν έμεινε αδιάφορος. Ένιωσε πως αυτός, ο καθαρός και ευλαβής νέος, θα μεγάλωνε πολύ στη χάρη και θα γινόταν φως για πολλές ψυχές. Και προσπάθησε να το σταματήσει. Καθώς γύριζε από την έρημο του Ιορδάνη προς τα Ιεροσόλυμα, θέλοντας να προσκυνήσει για τελευταία φορά τον Πανάγιο Τάφο, ο πονηρός του έστησε παγίδα μέσω 2 γυναικών που δεν είχαν φόβο Θεού αυτές. Παριστάνοντας τις ευσεβείς, τον κάλεσαν στο σπίτι τους για να του δώσουν ονόματα για προσευχή στο Άγιον Όρος. Ο Τιμόθεος, καθαρός στην καρδιά και χωρίς κακία, τις πίστεψε, αλλά μόλις μπήκε στο σπίτι, εκείνες κλείδωσαν την πόρτα και όρμησαν πάνω του με ανήθικες προθέσεις. Τότε ο νέος, κατακόκκινος από ντροπή και γεμάτος φόβο, φώναξε μέσα του: «Κύριε, σώσε με!» Έσπρωξε τις γυναίκες, χτύπησε την πόρτα και έτρεξε έξω μέσα στη νύχτα, όπως άλλοτε ο δίκαιος Ιωσήφ στην Αίγυπτο όταν τον πείραξε η γυναίκα του Πετεφρή. Έτσι έφυγε από την αμαρτία και βγήκε νικητής από τον πειρασμό. Φτάνοντας στο Άγιον Όρος, εγκαταστάθηκε για 5 χρόνια στην καλύβη του Αγίου Νικολάου του Μπουραζέρι. Αγωνιζόταν με μεγάλο ζήλο, αλλά εκείνος ο τόπος που τον επισκέπτονταν συχνά πολλοί Ρώσοι προσκυνητές δεν του πρόσφερε την ησυχία που ποθούσε. Γι' αυτό πήρε ευλογία και έφυγε για έναν πιο απομονωμένο τόπο, στα Καρούλια, την άγρια και τραχιά έρημο του Άθο, όπου έζησε 15 χρόνια εκεί, με τα χέρια του έφτιαχνε κομποσκίνια και με την καρδιά του έλεγε αδιάκοπα την ευχή: «Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με». Όταν δεν εργαζόταν στα κομποσκίνια, διάβαζε βιβλία που δανειζόταν από τα μοναστήρια. Ύστερα ήρθε στην άκρη της Καψάλας, σε μια μικρή καλύβη που ανήκε στη Μονή Σταυρονικήτα. Εκεί φρόντισε με καλή καρδιά έναν ανήμπορο γέροντα μοναχό, τον οποίο διακόνησε με πολλή πραότητα μέχρι που κοιμήθηκε ειρηνικά. Μετά την κοίμησή του, και αφού πήρε την ευλογία του, ο Τιμόθεος έμεινε μόνος στην καλύβη. Ήταν όμως μια μοναξιά γεμάτη Θεό. Από τότε αύξησε τους αγώνες του, νήστευε πιο αυστηρά, προσευχόταν περισσότερο και ταπείνωνε την καρδιά του ακόμη βαθύτερα, και γι' αυτό ο Θεός του έδωσε άφθονα τη χάρη του. Όσοι τον γνώριζαν έλεγαν ότι το πρόσωπό του φωτιζόταν στην προσευχή, ότι η φωνή του ήταν γλυκιά και το βλέμμα του γεμάτο ειρήνη. Πολλοί πονεμένοι άνθρωποι άρχισαν να ανεβαίνουν ως την καλύβη του, ζητώντας έναν καλό λόγο, μια προσευχή, μια παρηγοριά. Μερικοί τον παρακαλούσαν να γίνει ιερέας για να μπορέσει να τους βοηθήσει ακόμη περισσότερο μέσα από το μυστήριο της εξομολόγησης. Στην αρχή ταπεινώθηκε και αρνήθηκε, θεωρώντας τον εαυτό του ανάξιο. Αργότερα όμως, βλέποντας πόση ανάγκη είχαν οι άνθρωποι από πνευματική ενίσχυση, κατάλαβε πως και ο Θεός του το ζητούσε και έτσι, με υπακοή, δέχτηκε να χειροτονηθεί. Αλλά η καλύβη του δεν είχε εκκλησάκι και ένας ναός ήταν απαραίτητος. Για να μπορεί να τελεί τη Θεία Λειτουργία και να εξομολογεί, δεν είχε όμως χρήματα, είχε μόνο πίστη. Τότε προσευχήθηκε με όλη του την καρδιά και είπε: «Κύριε, αν είναι θέλημά σου να σου υπηρετώ, εσύ θα φροντίσεις και για τον τόπο και για τα μέσα. Εγώ δεν έχω τίποτα. Εσύ έχεις τα πάντα». Με αυτή την εμπιστοσύνη στο Θεό, πήρε το δρόμο με τα πόδια προς τις Καριές, την πρωτεύουσα του Αγίου Όρους, ελπίζοντας ότι ο Θεός θα μεριμνούσε. Και πράγματι δεν είχε φτάσει καλά-καλά στις Καριές,
όταν τον είδε ο ηγούμενος της σκήτης του προφήτη Ηλία, ενός ρωσικού καθιδρύματος εκεί κοντά. Τον κάλεσε και του είπε: «Πάτερ Τίχον, ένας καλός χριστιανός από την Αμερική, μου έστειλε μερικά δολάρια για να τα δώσω σε εκείνον που δεν έχει εκκλησάκι, ώστε να το χτίσει εσύ, δεν έχεις ναό. Πάρε τα λοιπόν και φτιάξε έναν». Τότε ο Τίχον αποκρίθηκε με θαυμασμό: «Κύριε, μεγάλη είναι η ευσπλαχνία σου, εσύ φρόντισες πριν ακόμη σου ζητήσω». Ευχαρίστησε τον ηγούμενο και προσευχήθηκε θερμά για τον άγνωστο ευεργέτη, λέγοντας: «Ο Θεός να το συγχωρέσει και να τον ευλογήσει, αυτόν τον άνθρωπο που έστειλε την ευλογία από τόσο μακριά». Ο γέροντας Τίχον άρχισε αμέσως το έργο της οικοδομής. Βρήκε 2 μοναχούς μαστόρους, καλούς και πιστούς ανθρώπους, μα πάνω απ' όλα προσευχόμενους, γιατί ο γέροντας δεν ήθελε, κατά το χτίσιμο της εκκλησίας, να ακούγεται μόνο ο ήχος από τα σφυριά, αλλά και η ευχή του Ιησού. Έλεγε: «Η πέτρα και το ξύλο δεν αγιάζονται μόνο με τα χέρια, αλλά και με την προσευχή. Ο ναός πρέπει να χτίζεται όχι μόνο στη γη, αλλά και στην καρδιά». Και έτσι υψώθηκε το εκκλησάκι του, μικρό στα μάτια των ανθρώπων, αλλά μεγάλο ενώπιον του Θεού. Όταν ολοκληρώθηκε, το αφιέρωσε στον Τίμιο Σταυρό, τον οποίο αγαπούσε με όλη του την ψυχή. Το έκανε αυτό από αγάπη και ταπείνωση, αλλά και για να αποφεύγει τις μεγάλες πανηγύρεις και τη φασαρία τους, έλεγε: «Στην ύψωση του Τιμίου Σταυρού νηστεύουμε, η ημέρα είναι ημέρα πόνου και προσευχής. Έτσι ταιριάζει και στη δική μου ψυχή να γιορτάζει με σιωπή και με δάκρυ, όχι με χαρά». Δεν του άρεσαν οι κοσμικές πανηγύρεις, ζούσε στην έρημο της Καλέγρας, μέσα σε μια πέτρινη τρύπα από όπου έβλεπε μόνο τον ουρανό. Όποιος ερχόταν να τον δει και το ρωτούσε με θαυμασμό: «Γέροντα, ζείτε μόνος εδώ στην έρημο?» Εκείνος χαμογελούσε απαλά και απαντούσε με ήρεμη φωνή: «Όχι, παιδί μου, δεν είμαι μόνος». Και δεν το έλεγε αυτό συμβολικά, όπως ίσως θα νομίζαμε εμείς. Ο γέροντας Τίχον ζούσε τόσο καθαρά, ώστε αισθανόταν συνεχώς την παρουσία των αγγέλων. Δεν μιλούσε για αυτούς από τα βιβλία, αλλά τους ένιωθε κοντά του, σαν αόρατους αδελφούς που τον βοηθούσαν και τον δίδασκαν μυστικά. Μια μέρα, διηγόταν ένας μαθητής του, πήγα να τον επισκεφθώ στην καλύβη του. Όταν προσπάθησε ο γέροντας να ανέβει τα σκαλιά, μπερδεύτηκε στα ρούχα του, φορούσε πολλά από το κρύο και την άσκηση και έπεσε προς τα πίσω. Έτρεξα αμέσως να το σηκώσω, με προσοχή και με φόβο, γιατί ήταν αδύνατος και λεπτός σαν κερί. Όταν σηκώθηκε τον ρώτησα με αγάπη: «Τι θα κάνατε, γέροντα, αν δεν ήμουν εγώ εδώ να σας βοηθήσω?» Ο γέροντας με κοίταξε βαθιά, με βλέμμα γαλήνιο και βέβαιο, και μου απάντησε ήρεμα: «Ο φύλακας άγγελός μου θα με σήκωνε». Και τότε ο μαθητής ένιωσε ότι δεν μιλούσε μεταφορικά, αλλά έλεγε μια ζωντανή, αληθινή εμπειρία. Τι μπορούμε να πούμε για την καλύβη του? Ήταν φτωχή, άδεια, σχεδόν γυμνή. Δεν είχε ούτε έπιπλα, ούτε πολλή τροφή, ούτε κάποιο πολύτιμο αντικείμενο. Κι όμως μέσα της βασίλευε μια ουράνια παρουσία, γιατί είχε το Χριστό στην καρδιά του, και όπου βρίσκεται ο Χριστός, εκεί βρίσκεται και ο παράδεισος. Για τον γέροντα Τίχωνα, ο κήπος της Παναγίας ήταν ο επίγειος παράδεισος. Για πολλά χρόνια δεν βγήκε πουθενά έξω από το Άγιον Όρος. Μα κάποτε, χωρίς τη θέλησή του, αναγκάστηκε να πάει στη Θεσσαλονίκη ως μάρτυρας, μαζί με άλλους πατέρες, επειδή είχε ξεσπάσει μια πυρκαγιά στην Καψάλα. Ήταν για αυτόν μια δύσκολη έξοδος. Και όταν επέστρεψε, οι πατέρες τον ρώτησαν περίεργοι: «Πώς σου φάνηκε ο κόσμος, γέροντα, μετά από τόσα χρόνια στην έρημο?» Και εκείνος απάντησε απλά: «Δεν είδα ανθρώπους. Είδα ένα δάσος από καστανιές». Έτσι έβλεπε τον κόσμο, όχι με τα μάτια του σώματος, αλλά με τα μάτια της ψυχής, που βλέπουν διαφορετικά. Είχε φτάσει σε υψηλή πνευματική κατάσταση, με πολλή αγάπη, ταπείνωση και φτώχεια. Στην καλύβη του δεν υπήρχε τίποτα πολύτιμο, τίποτα για καύχημα. Ό,τι είχε ήταν παλιό, σκισμένο, φθαρμένο από τον χρόνο. Ο ίδιος έραβε με τη βελόνα κουκούλες από κομμάτια ράσου, αντί για καλυμάφχη,
και αυτές οι απλές κουκούλες σκόρπιζαν περισσότερο χάρη από τις ακριβές μήτρες των αρχιερέων. Κάποτε, ένας επισκέπτης τον φωτογράφησε όπως ήταν, με εκείνη την απλή κουκούλα και με μια παλιά πιτζάμα ριγμένη στους ώμους του, για να μην κρυώνει χρόνια αργότερα. Κοιτάζοντας τη φωτογραφία, μερικοί νόμιζαν ότι φορούσε μια λαμπρή αρχιερατική μανδύα. Αλλά στην πραγματικότητα ήταν μόνο μια παλιακή πιτζάμα, ραμμένη από τα χέρια ενός Αγίου. Ο γέροντας Τείχων αγαπούσε με όλη του την ψυχή τη μακάρια φτώχεια. Του άρεσαν τα απλά πράγματα, εκείνα που ο κόσμος περιφρονεί, αλλά ο Θεός αγαπά, δεν κρατούσε τίποτα για τον εαυτό του. Έλεγε συχνά, «Αυτός που αρνείται τα πάντα, κερδίζει τα πάντα». Με την ακτιμοσύνη του ελευθερώθηκε από το βάρος του κόσμου και απέκτησε πνευματικά φτερά. Προσευχόταν με πόνο για όλους τους ανθρώπους, για τις ψυχές που υποφέρουν, για τους χαμένους και για τους ξεχασμένους. Όταν γέρασε και το σώμα δεν τον άκουγε πια, ήθελε όμως να κρατήσει τη σειρά, του έπεφτε συχνά στο πάτωμα από την αδυναμία, αλλά δεν σταματούσε τον αγώνα. Τότε έδεσε στο ταβάνι ένα χοντρό σκοινί, στο οποίο στηριζόταν για να σηκώνεται. Και έτσι, με το χέρι στο σκοινί και την καρδιά στον ουρανό, έκανε μετάνοιες και προσκυνούσε το Θεό με την ίδια ευλάβεια όπως στα νιάτα του. Κράτησε αυτή τη ρύθμιση μέχρι την τελευταία του πνοή και όταν πια δεν μπορούσε καθόλου να σηκωθεί, έμεινε στο κρεβάτι πολλές ημέρες, με ειρήνη, με προσευχή και με σιωπή, ύστερα έφυγε για την αληθινή και αιώνια ζωή, εκεί όπου αναπαύεται στο φως του Χριστού. Ως το τέλος της ζωής του έτρωγε πάρα πολύ απλά, όπως απλή ήταν και η ζωή του. Λίγο παξιμάδι, μερικές ελιές, μια σταγόνα νερό. Δεν ήθελε να χάνει χρόνο στην κουζίνα. Έλεγε, «Τα καλομαγειρεμένα φαγητά δεν ταιριάζουν στη μοναχική ζωή. Όποιος έχει γευθεί τον Χριστό, δεν μποθεί πια άλλη γεύση». Για εκείνον, ο Χριστός ήταν η τροφή, η γλυκύτητα και η χαρά. Γι' αυτό, όταν μιλούσε με ανθρώπους, έφερνε πάντα τη συζήτηση στο γλυκό παράδεισο. Και όσο μιλούσε, τα μάτια του γέμιζαν με καθαρά δάκρυα, δάκρυα πόθου για τον ουρανό. Δεν παρασυρώταν από μάταιες χαρές, γιατί η καρδιά του βρισκόταν ήδη εκεί, στην ουράνια πατρίδα. Ζούσε με λίγα, με πάρα πολύ λίγα. Ό,τι του χρειαζόταν το έβρισκε με τον κόπο των χεριών, του κάθε χρόνο ζωγράφιζε έναν επιτάφιο, την εικόνα της ταφής του Χριστού, και τον πουλούσε για μερικές εκατοντάδες δραχμές. Και με αυτά τα χρήματα ζούσε όλο το χρόνο. Δεν παραπονιόταν ποτέ, δεν ζητούσε τίποτα. Ήταν άνθρωπος μεγάλης εγκράτειας. Έτρωγε τόσο λίγο που ακόμη και ένα σίκο του φαινόταν πολύ μεγάλο. «Μα, παιδί μου, αυτό είναι τεράστιο», έλεγε. Και ο μαθητής του, που χρειαζόταν 1 κιλό για να χορτάσει, απορούσε πως ο γέροντας ζούσε με μισό σίκο και με προσευχή. Κάθε Χριστούγεννα, ο γέροντας Τείχων αγόραζε μόνο 1 ρέγγα, ένα αλμυρό ψάρι, και αυτή του έφτανε για όλες τις ημέρες από τα Χριστούγεννα ως τα φώτα. Τη ράχη της ρέγγας δεν την πέταγε. Τη δελούσε σε μια κλωστή και την κρεμούσε στην καλύβη. Όταν ερχόταν μια μεγάλη γιορτή ή μια μέρα με ψαροφαγία, έβραζε λίγο νερό σε ένα κουτί από κονσέρβα και για να πάρει γεύση ψαριού, βούταγε τη ράχη μέσα στο νερό 2-3 φορές. Ύστερα έβαζε μέσα λίγο ρύζι και αυτό ήταν το κατουξελάφρωμά του. Μετά το φαγητό, κατέκρινε τον εαυτό του με πραότητα και έλεγε «Αχ, αλίμονο σε μένα και ψαρό σου πατρό στην έρημο». Ύστερα ξανακρεμούσε τη ράχη στο καρφί μέχρι την επόμενη γιορτή, ώσπου άσπριζε τελείως. Τότε την πετούσε και αγόραζε άλλη ρέγγα την επόμενη χρονιά. Αλλά όταν έβλεπε τους ανθρώπους να τον τιμούν και να του δείχνουν ευλάβεια, στενοχωριόταν, έλεγε «Δεν είμαι αληθινός ασκητής, αλλά ένας ψεύτικος ασκητής». Και δεν το έλεγε από ψεύτικη ταπείνωση, αλλά από βαθύτατη ταπεινοφροσύνη, γιατί έβλεπε τον εαυτό του ως τον πιο ανάξιο από όλους. Μόνο προς το τέλος της ζωής του δέχτηκε να το φροντίσουν λίγο εκείνοι που τον αγαπούσαν αληθινά, για να μην τους στενοχωρεί αρνούμενος την αγάπη τους. Αν του έφερναν φαγητό, το δεχόταν από ταπείνωση, αλλά ύστερα το έδινε στους γεροντότερους της Καψάλας, πιο ανήμπορους από εκείνον.
Αν του έδινε κάποιος χρήματα, τα εμπιστευόταν σε έναν ευλαβή μπακάλι και έλεγε «Πάρε παιδί μου και αγόρασε ψωμί, δώσε στους φτωχούς, εγώ δεν χρειάζομαι τίποτα». Κάποτε κάποιος από την Αμερική του έστειλε περισσότερα χρήματα. Όταν τα παρέλαβε από το ταχυδρομείο, τον είδε ένας λαϊκός, πειρασμένος από την φιλαργυρία τη νύχτα. Εκείνος ο άνθρωπος τρύπωσε στην καλύβη του γέροντα, νομίζοντας πως θα έβρισκε χρυσάφι και θησαυρούς. Δεν ήξερε όμως ότι ο γέροντας Τείχων είχε ήδη δώσει τα πάντα. Είχε στείλει τα χρήματα σε έναν φίλο του, τον κ. Θεόδωρο, για να αγοράσει ψωμί για τους πεινασμένους. Έτσι, ο κλέφτης δεν βρήκε τίποτα. Και μέσα στην οργή του έδεσε το γέροντα με ένα σκοινί και τον έσφιξε από τον λαιμό, βασανίζοντάς τον για να του πει πού κρατάει τα χρήματα. Ο γέροντας Τείχων όμως δεν αντιστάθηκε. Υπέμεινε σιωπηλά. Και όταν ο άνθρωπος κατάλαβε ότι δεν υπήρχε τίποτα να πάρει, έφυγε ντροπιασμένος. Ο γέροντας, με δυσκολία ανασένοντας, σηκώθηκε αργά και είπε με γλυκιά φωνή «Ο Θεός να σε συγχωρέσει, παιδί μου. Καμία κακία, καμία επίπληξη, κανένα παράπονο, μόνο συγχώρεση και έλεος. Γιατί ζούσε ήδη σε έναν άλλο κόσμο, στον κόσμο της αγάπης του Χριστού, όπου το κακό δεν ανταποδίδεται με κακό, αλλά με προσευχή. Εκείνος ο άνθρωπος όμως, που είχε επιτεθεί στον γέροντα Τείχονα, δεν σταμάτησε. Πήγε και σε έναν άλλον γέροντα, πάλι με κακό σκοπό, για να τον ληστέψει. Εκεί όμως τον ανακάλυψε η αστυνομία και, ομολογώντας τα πάντα, μίλησε και για όσα έκανε στον γέροντα Τείχονα. Ένας αστυνομικός ήρθε τότε στην καλύβη του γέροντα και, χωρίς να λογαριάσει την ηλικία του, τον πήρε ως μάρτυρα στο δικαστήριο, μα ο γέροντας στενοχωρήθηκε πολύ και είπε «Παιδί μου, εγώ τον έχω συγχωρέσει με όλη μου την καρδιά. Τι νόημα έχει πια η δίκη?» Αλλά ο άνθρωπος του νόμου δεν έδωσε σημασία στο λόγο του Αγίου. Εκτελώντας μια εντολή από ψηλά, του είπε κοφτά «Έλα γέροντα, εδώ δεν πιάνει το συγχώρεσέ τον». Και τον πήρε με το ζόρι ως την Ιερισσό για ανάκριση. Ο γέροντας περπατούσε σιωπηλός, κλαίγοντας σαν παιδί, όχι από πόνο για τον εαυτό του, αλλά από φόβο μήπως, εξαιτίας του, εκείνος ο κλέφτης τιμωρηθεί. Όταν το έμαθε ο διοικητής, του έγινε λύπη για το γέροντα, που δεν ήθελε τίποτε άλλο παρά ειρήνη και συγχώρεση. Τον άφησε ελεύθερο και του είπε να γυρίσει πίσω στην καλύβη του στο Άγιον Όρος. Όταν γύρισε, διηγόταν απλά «Μα, παιδί μου, αυτοί οι κοσμικοί έχουν άλλο τυπικό. Δεν έχουν το συγχώρεσέ τον και το «Ο Θεός να σε συγχωρέσει». Για το γέροντα Τείχονα, το να συγχωρείς δεν ήταν πράξη, αλλά κατάσταση καρδιάς. Δεν ήξερε να ζει αλλιώς. Χρησιμοποιούσε συχνά τη λέξη «ευλόγησον», που σημαίνει και «ευλόγησέ με» και «συγχώραμε», έλεγε πάντα «ευλογείται» και περίμενε την απάντηση «Ο Κύριος να σε ευλογεί». Έτσι μιλούσε σε όλους, σε μοναχούς, σε λαϊκούς, σε όποιον κι αν συναντούσε. Για εκείνον η ευλογία ήταν ο ζωντανός δεσμός ανάμεσα στις ψυχές. Όταν δεχόταν επισκέπτες, τους υποδεχόταν με χαρά και πρώτα τους οδηγούσε στο εκκλησάκι. Εκεί έψαλαν μαζί «Σώσον, Κύριε, το λαόν σου» και μετά τον ύμνο της Παναγίας «Άξιον εστι». Ύστερα από την προσευχή, αν ο καιρός ήταν καλός, έβγαιναν έξω, κάτω από τους παλιούς ελαιώνες και καθόταν λίγο μαζί τους. Και ύστερα, χαρούμενα, με μάτια που χαμογελούσαν, έλεγε «Τώρα να σε φιλέψω». Και πρόσφερε στους ανθρώπους λίγο νερό, ένα κομμάτι λουκούμι, καμιά φορά ξερό, καμιά φορά τσιμπημένο από τα μυρμήγκια, αλλά όπως κι αν ήταν, το πρόσφερε με άπειρη αγάπη. Γιατί εκείνοι που πήγαιναν κοντά του δεν κοίταζαν το λουκούμι, αλλά την καρδιά του ενωμένη με τον Θεό. Πριν δοκιμάσει, έκανε το σημείο του Τιμίου Σταυρού και έλεγε με παιδική σοβαρότητα «Πρώτα εγώ ευλογείται». Και δεν έπινε, αν δεν άκουγε πρώτα τον επισκέπτη να λέει «Ο Κύριος να σε ευλογεί». Τότε μόνο δοκίμαζε το νερό και χαμογελούσε ήρεμα, δίνοντας και εκείνος τη δική του ευλογία. Ζητούσε ευλογία από όλους, όχι μόνο από αγίους ή μοναχούς, αλλά και από λαϊκούς, από μικρούς, από απλούς ανθρώπους.
γιατί για εκείνον κάθε ψυχή ήταν εικόνα Θεού και από κάθε άνθρωπο δεχόταν με ευγνωμοσύνη εκείνη τη μικρή σπίθα της χάριτος. Μετά το κέρασμα, ο γέροντας Τείχων τους παρατηρούσε προσεκτικά και περίμενε υπομονετικά να νιώσει για ποιο λόγο είχαν έρθει, αν η καρδιά τους ζητούσε τον Θεό ή αν είχαν έρθει από περιέργεια για να περάσουν την ώρα. Όταν έβλεπε πως ο άνθρωπος ήταν άδειος μέσα του, χωρίς πνευματικό αγώνα, έλεγε με πραότητα αλλά και με σταθερότητα: «Παιδί μου, στην κόλαση θα πάνε και οι ράθυμοι, όχι μόνο οι αμαρτωλοί». Αν εκείνος δεν καταλάβαινε και έμενε έτσι, χωρίς διάθεση, ο γέροντας δεν μαλώνει, έμπαινε σιγά στην εκκλησία και άρχιζε να προσεύχεται. Όταν κάποιος πήγαινε με πονηριά, θέλοντας να εκμεταλλευτεί την καλοσύνη και την απλότητα του γέροντα, ο γέροντας Τείχων το καταλάβαινε αμέσως. Είχε έναν φωτισμό θεϊκό, μια σοφία που έβλεπε πέρα από τα λόγια. Του χαμογελούσε ελαφρά και του έλεγε: «Παιδί μου, εγώ δεν ξέρω ελληνικά. Πήγαινε σε έναν Έλληνα για να συνεννοηθείς καλά μαζί του». Και έτσι, με έναν απλό λόγο, ξέφευγε από την παγίδα του πονηρού, χωρίς να τον ντροπιάσει, χωρίς να τον πληγώσει. Κάποτε τον επισκέφθηκε ο πατήρ Αγαθάγγελος ο Ιβηρίτης, τότε που ήταν ακόμη διάκονος. Ήρθε προς το βράδυ και έμεινε κοντά στον γέροντα μέχρι αργά τη νύχτα. Και όταν ετοιμάστηκε να φύγει, επειδή είχε ήδη σκοτεινιάσει, ο γέροντας Τείχων αισθάνθηκε με το πνεύμα ότι τον απειλούσε κίνδυνος. Τότε, αντί να μπει στην καλύβη, ανέβηκε πάνω στο πέτρινο τυχάκι της αυλής και άρχισε να τον ευλογεί αδιάκοπα, με τα χέρια υψωμένα. Ο διάκονος περπατούσε στο μονοπάτι και όταν έφτασε στην κορυφή του λόφου, γύρισε και είδε τη μορφή του γέροντα πάνω στο τυχάκι, ακόμη να τον ευλογεί. Τον λυπήθηκε και του φώναξε: «Γέροντα, φτάνει, πηγαίνετε μέσα, κουράζεστε άδικα». Αλλά ο γέροντας, ατάραχος, στεκόταν με τα χέρια ψηλά σαν το Μωυσή στο όρος και προσευχόταν: «Κύριε, φύλαξέ τον, ελέησέ τον, σκέπασέ τον με τα φτερά σου». Και εκείνη τη στιγμή, σε εκείνον το σκοτεινό δρόμο, ο διάκονος έπεσε σε μια παγίδα κυνηγών, στημένη για αγριογούρουνα. Ένας κυνηγός που παραφύλαγε κοντά, τον είδε να κινείται και νομίζοντας ότι ήταν ζώο, σήκωσε το όπλο για να πυροβολήσει. Αλλά οι προσευχές του γέροντα κράτησαν το χέρι του. Δεν πάτησε τη σκανδάλη. Και έτσι ο διάκονος σώθηκε από τον θάνατο και ο κυνηγός, από τη φυλακή αργότερα, ο γέροντας Τείχων έλεγε: «Παιδί μου, να μην έρθεις ποτέ τη νύχτα, γιατί τη νύχτα γυρίζουν τα θηρία, και όχι μόνο αυτά που έχουν σώμα, αλλά και εκείνα που δεν έχουν, που τα παραφυλάνε οι κρυμμένοι κυνηγοί». Ο γέροντας Τείχων ζούσε τη Θεία Λειτουργία με μια βάθηση που λίγοι άνθρωποι μπορούν να καταλάβουν. Για εκείνον, το ιερό δεν ήταν τόπος, αλλά πύλη προς τον ουρανό. Γι' αυτό, ακόμη και όταν λειτουργούσε, ήθελε να είναι ολομόναχος, μόνο αυτός και ο Θεός. Στο μοναχό που τον βοηθούσε, έλεγε: «Να έρθεις το πρωί, μόλις χαράξει αλλά την ώρα της Θείας Λειτουργίας, να μένεις έξω, στο μικρό προστόο, και από εκεί να λες: Κύριε ελέησον». Ήθελε να είναι μόνος στην προσευχή, χωρίς καμία διάσπαση, χωρίς κανένα ανθρώπινο βλέμμα, γιατί εκεί, ανάμεσα σε εκείνον και στον Θεό, συντελούνταν κάτι μυστικό. Όταν έφτανε στο χερουβικό, συχνά αρπαζόταν με το νου και την ψυχή, χάνοντας κάθε αίσθηση του κόσμου τούτου. Έμενε έτσι, σε έκσταση, 20, καμιά φορά 30 λεπτά. Ο ψάλτης, μην ξέροντας τι συνέβαινε, επαναλάμβανε το χερουβικό ξανά και ξανά, μέχρι που άκουγε πάλι τα απαλά βήματα του γέροντα να έρχονται από το ιερό για τη μεγάλη είσοδο αργότερα. Κάποιος τον ρώτησε με δέος: «Τι συμβαίνει, γέροντα, όταν μένετε τόσο πολλή ώρα στο χερουβικό? Τι βλέπετε?» Και ο γέροντας απάντησε απλά, με τα μάτια λουσμένα στο φως: «Βλέπω τους χερουβίμ και τους σεραφίμ πως δοξάζουν το Θεό. Και μετά από μισή ώρα ο φύλακας αγγελός μου με κατεβάζει πάλι, και έτσι συνεχίζω τη Θεία Λειτουργία». Εκείνες τις στιγμές βρισκόταν μέσα στη χοροδία των αγγέλων, ανάμεσα σε εκείνους που ψάλουν: «Άγιος, Άγιος, Άγιος Κύριος Σαβαώθ».
Κάποτε τον επισκέφθηκε ο πατήρ Θεόκλητος Διονυσιάτης, φωτισμένος μοναχός και γνωστός λόγιος του Αγίου Όρους. Όταν έφτασε, η πόρτα της καλύβης ήταν κλειδωμένη. Από μέσα ακουγόταν μια γλυκιά ψαλμοδία ουράνιας ομορφιάς. Ο πατήρ Θεόκλητος, ακούγοντάς τα, δεν τόλμησε να χτυπήσει, νομίζοντας ότι ο γέροντας Τείχων λειτουργούσε. Περίμενε με υπομονή στην αυλή, ακούγοντας εκείνη τη θεϊκή μελωδία. Ύστερα από λίγο, η πόρτα άνοιξε και ο γέροντας Τείχων βγήκε με το πρόσωπο φωτεινό από ειρήνη. Ο πατήρ Θεόκλητος μπήκε στο εκκλησάκι, αλλά δεν βρήκε εκεί κανέναν. Μόνο άρωμα λιβανιού και εκείνη τη γλυκιά σιωπή που μένει μετά την προσευχή. Τότε κατάλαβε, οι ψαλμοδίες δεν ήταν ανθρώπινες, αλλά αγγελικές. Ο Θεός είχε στείλει τον ουράνιο χορό να συνοδεύσει το γέροντα Τείχονα στην Αγία του Διακονία. Όταν έφτασε στα γεράματα και τα πόδια του άρχισαν να τρέμουν, ο γέροντας Τείχων δεν μπορούσε πια να λειτουργεί μόνος του. Τότε έρχονταν οι πατέρες Μάξιμος και Αγαθάγγελος, φανεροί και σεβαστοί μοναχοί, που ζούσαν πιο κοντά στην καλύβη του, λειτουργούσαν γι' αυτόν και στο τέλος του άφηναν την Θεία Ευχαριστία για να κοινωνεί κάθε μέρα. Και κοινωνούσε καθημερινά, γιατί ήταν άξιος γι' αυτό, μέσα από την καθαρή του ζωή γι' αυτόν, κάθε πρωινό ήταν μία Ανάσταση, μία ημέρα Πάσχα. Λέγε συχνά, «Για μένα όλες οι μέρες του χρόνου είναι όπως η Διακαινήσιμος. Πώς να μη χαρείς, αφού ο Χριστός είναι ζωντανός και είναι μέσα σου?» Ζούσε συνεχώς τη χαρά εκείνη που νιώθει η καθαρή καρδιά, όταν η ψυχή φωνάζει αδιάκοπα. «Δόξα Συ, ο Θεός! Δόξα Συ, ο Θεός!» Και αυτό δεν το έλεγε μόνος του, αλλά το συμβούλευε και στους άλλους. «Παιδί μου, να λες πάντα δόξα Συ, ο Θεός, όχι μόνο στις χαρές, αλλά και στις θλίψεις. Γιατί οι δοκιμασίες είναι φάρμακα για την ψυχή, στειλμένα από τον Θεό για να σε θεραπεύσουν». Γι' αυτό, σε κάθε περίσταση, χαρά ή πόνος, από το στόμα του ακουγόταν η ίδια δοξολογία. «Δόξα Συ, ο Θεός». Ήμωσα στην καρδιά του κουβαλούσε μια μεγάλη λύπη που πέφερε για τη Ρωσία, την πατρίδα του, που τότε βρισκόταν υπό τον αθέο διωγμό, που πολεμούσε την Εκκλησία και τους Αγίους. Όταν μιλούσε για τους αδελφούς του στη Ρωσία, βούρκωναν τα μάτια του και έλεγε με σβηστή φωνή, «Παιδί μου, η Ρωσία έχει ακόμη κανόνα από τον Θεό, αλλά θα περάσει». Έξερε ότι ο Θεός δεν εγκαταλείπει κανέναν, πολλό μάλλον ολόκληρο έθνος. Πίστευε με όλη του την ψυχή ότι θα έρθει η μέρα που το φως θα νικήσει πάλι το σκοτάδι και οι εκκλησίες της Ρωσίας θα ξαναψάλουν. Χριστός ανέστη, για εκείνον ολόκληρος ο κόσμος ήταν ένα σώμα και όλοι οι άνθρωποι μέλη του Χριστού. Προσευχόταν με την ίδια δάκρυα για το Άγιον Όρος, για τη Ρωσία, για την Ελλάδα, για όλους. Για τον εαυτό του δεν φρόντιζε καθόλου. Δεν φοβόταν τίποτα, ούτε κινδύνους, ούτε τον θάνατο. Είχε μέσα του φόβο Θεού βαθύ και καθαρό, όχι φόβο που γεννιέται από τρόμο, αλλά την Αγία συστολή που γεννιέται από την αγάπη και από τη συναίσθηση της παρουσίας Του. Τι να φοβηθεί ο ταπεινός άνθρωπος που ζει με τον Χριστό κάθε στιγμή? Τους δαίμονες δεν τους φοβόταν, γιατί εκείνοι τρέμουν μπροστά στον ταπεινό άνθρωπο τον θάνατο. Εκείνος τον περίμενε ως συνάντηση με τον ουράνιο φίλο του. Ο γέροντας Τείχων μιλούσε συχνά για τον θάνατο, αλλά χωρίς λύπη. Τον ονόμαζε «η μετάβαση στην αληθινή ζωή» και προετοιμαζόταν για αυτήν μέσα στη σιωπή. Με τα δικά του χέρια έσκαψε τον τάφο του, κάπου κοντά στην καλύβη του για να είναι έτοιμος. Έφτιαξε και τον σταυρό του με τα δικά του χέρια και έγραψε επάνω απλά «Ο αμαρτωλός Τείχων, ιερομόναχος, δόξα Συ, ο Θεός». Ήλα στη ζωή του άρχιζαν και τελείωναν με αυτή τη φράση «Δόξα Συ, ο Θεός». Την έλεγε το πρωί, την έλεγε το βράδυ, την ψιθύριζε στην προσευχή, αλλά και στην ώρα του πόνου ήταν φίλος του Θεού. Και αυτή η φιλία τρέφονταν όχι από αίτημα, αλλά από ευγνωμοσύνη. Γι' αυτό έλεγε πιο συχνά «Δόξα Συ, ο Θεός, παρά Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με». Είχε φτάσει πια στην κατάσταση της δοξολογίας, στην προσευχή της ενέσεως, αυτή που λένε αδιάκοπα οι άγγελοι.
Ζούσε μέσα στη δόξα του Θεού, εκεί που δεν υπάρχει φόβος, δεν υπάρχει έλλειψη, αλλά μόνο φως και αγάπη. Η καλύβη του ήταν μικρή και φτωχική, αλλά γεμάτη χάρη. Είχε ένα μικρό τραπεζάκι πάνω στο οποίο στήριζε τις εικόνες του. Εκεί άναβε πάντα ένα καντήλι και υπήρχε ένα μικρό θυμιατό με λίγη απλή θυμαία. Δίπλα στον τοίχο κρατούσε τη σχήμα και το φθαρμένο ράσο του, που το φορούσε χρόνια ολόκληρα χωρίς να το αλλάξει. Στον απέναντι τοίχο ήταν ο εσταυρωμένος Χριστός και σε ένα αγωνιακό μέρος είχε ένα απλό σανίδι που του έκανε το ρόλο του κρεβατιού. Απάνω του ήταν μια παλιοκουβέρτα που έκανε τη δουλειά των στρώματος και πάνω από αυτή ένα παλιό πάπλωμα από το οποίο έβγαινε το βαμβάκι που το έπαιρναν τα ποντίκια για να φτιάχνουν τις φωλιές τους. Ο γέροντας δεν παραπονιόταν, χαμογελούσε και έλεγε «Κι αυτά είναι πλάσματα του Κυρίου». Πάνω στο μαξιλάρι του ποιητό, που ήταν μια απλή λωρίδα υφάσματος, είχε 2 βιβλία, το Άγιο Ευαγγέλιο και τις ομιλίες του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου. Το πάτωμα της καλύβης ήταν από παλιές σανίδες, σκεπασμένες με στρώμα σκόνης, χώμα και τριχούλες από τη γενιάδα και τα μαλλιά του που είχαν πέσει μέσα στα χρόνια. Δεν σκούπιζε ποτέ, γιατί δεν έδινε καμία σημασία στην καθαριότητα του χώρου του, αλλά μόνο στην καθαρότητα της ψυχής του. Ο γέροντας είχε φτάσει σε μια μεγάλη πνευματική μέτρο, η ψυχή του είχε γίνει λεπτή, γεμάτη ουράνια αίσθηση και για να μένει ο νους του συνεχώς στον Θεό, είχε φτάσει στο σημείο να μην νιώθει το σωματικό πόνο, ούτε την ταλαιπωρία του σώματος. Οι μύγες, τα κουνούπια και οι ψήλοι τον τζιμπούσαν αδιάκοπα, αλλά εκείνος δεν ένιωθε τίποτα. Το σώμα του ήταν γεμάτο κόκκινες πληγές, τα ρούχα του λερωμένα με μικρές σταγόνες αίματος, αλλά ο νους του ζούσε σε άλλον κόσμο. Στην καλύβη του όλα κινούνταν ελεύθερα, από έντομα μέχρι και ποντίκια. Δεν έδιωχνε τίποτα, δεν σκότωνε τίποτα. Δεχόταν τα πάντα ως μέρος της δημιουργίας του Θεού. Κάποτε ένας μοναχός τον επισκέφθηκε. Βλέποντας το πλήθος των ποντικιών που έτρεχαν στις γωνιές, του είπε «Γέροντα, θέλεις να σου φέρω μια γάτα?» Ο γέροντας Τείχων χαμογέλασε με πραότητα και απάντησε «Όχι, παιδί μου, ευχαριστώ. Εγώ έχω γάτα. Είναι 1,5 φορά μεγαλύτερη από τη συνηθισμένη. Έρχεται εδώ, της δίνω να φάει, τη χαϊδεύω. Μετά πηγαίνει στη φωλιά της, χαμηλά στη χαράδρα και αναπαύεται». Ο μοναχός απόρρισε. Τότε κατάλαβε πως η γάτα του γέροντος Τείχωνος ήταν μια αλεπού. Ερχόταν τακτικά σαν σε έναν καλό φίλο. Ο γέροντας την τάιζε, τη χάιδευε και την άφηνε να φύγει ελεύθερη. Είχε και μια αγριγούρουνα. Κάθε χρόνο ερχόταν και γεννούσε δίπλα στο φράχτη του για να τη φυλάξει ο γέροντας. Εκεί, κοντά του, ένιωθε ασφάλεια. Όταν έβλεπε κυνηγούς να περνούν από την περιοχή, έλεγε με ήρεμη φωνή «Παιδιά, από εδώ δεν υπάρχουν μεγάλα γουρούνια. Πηγαίνετε με την ευχή». Οι κυνηγοί τον πίστευαν και προχωρούσαν παρακάτω, χωρίς να ξέρουν ότι ο γέροντας προστάτευε τα ζώα της περιοχής. Για εκείνον, ό,τι ζούσε ήταν πλάσμα του Θεού. Δεν έβλεπε εχθρούς. Δεν έβλεπε βλαβερά. Έβλεπε μόνο δημιουργήματα, το καθένα με το ρόλο και την ευλογία του. Ο γέροντας Τείχων είχε από τη φύση του γερό και υγιές σώμα, αλλά εξαιτίας των πολλών κόπων, των νηστειών και των αγρυπνιών, το σωμά του είχε καταπονηθεί, ήταν αδύναμος, αλλά γεμάτος φως. Κάποιος τον ρώτησε με αγάπη «Τι κάνετε, γέροντα, είστε καλά?» Και εκείνος απάντησε πάντα με την ίδια γλυκιά φωνή «Δόξα τω Θεώ, είμαι καλά, παιδί μου, δεν είμαι άρρωστος, αλλά είμαι αδύναμος». Αυτή η σωματική αδυναμία ήταν σημείο της εσωτερικής καθαρότητας. Το σώμα έλειωνε, αλλά το πνεύμα δυναμωνόταν. Λυπόταν όταν έβλεπε νέους καλοταϊσμένους να ζουν χωρίς κόπο. Και ακόμη περισσότερο όταν έβλεπε παχείς μοναχούς να φροντίζουν το σώμα περισσότερο από την ψυχή, ήλεγε συχνά «Δεν ταιριάζει το πάχος με την αγγελική σχέμα». Κάποτε τον επισκέφθηκε ένας λαϊκός πολύ παχής που του μίλησε με ντροπή. «Γέροντα, έχω μεγάλο σωματικό πόλεμο, βρώμικες σκέψεις δεν μ' αφήνουν να ησυχάσω». Ο γέροντας Τείχων,
με πρόσωπο γαλήνιο και φωνή γεμάτη πραότητα, του είπε ήρεμα «Παιδί μου, αν κάνεις υπακοή, με τη χάρη του Χριστού θα σε κάνω άγγελο». Και έπειτα του έδωσε έναν απλό αλλά δυνατό κανόνα ζωής. Να λες αδιάκοπα την ευχή «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με», κάθε μέρα να τρως μόνο ψωμί και νερό. Το Σάββατο και την Κυριακή να τρως λίγη τροφή με λάδι. Κάθε νύχτα να κάνεις 100 μετανοίες, μετά να διαβάζεις τον παρακλητικό κανόνα της Παναγίας ή ένα κεφάλαιο από το Ευαγγέλιο και τη ζωή του Αγίου της ημέρας. Ο άνθρωπος δέχτηκε με πίστη τη συμβουλή του γέροντα και έφυγε, ακολούθησε ακριβώς όσα του είπε ο στάρετς, χωρίς καμία παρέκκληση. Μετά από 6 μήνες επέστρεψε στην καλύβη του γέροντος. Ταν τον είδε, ο γέροντας Τύχων δυσκολεύτηκε να τον γνωρίσει. Χλωτοπάχος είχε φύγει και το πρόσωπό του ήταν φωτεινό, ήρεμο, καθαρό ή μπενεϊούκολα από τη στενή πορτούλα του μικρού εκκλησακίου. Τότε ο στάρετς τον ρώτησε «Πώς πηγαίνεις τώρα, παιδί μου?» Και εκείνος με γελαστή χαρά απάντησε «Τώρα νιώθω πραγματικά σαν άγγελος, δεν έχω πια σωματικούς πειρασμούς, ούτε βρώμικες σκέψεις και επειδή έφυγε το πάχος, νιώθω πολύ ελαφρύς». Ο γέροντας Τύχων χαμογέλασε και του έκανε το σημείο του σταυρού στο μέτωπο. Η προσευχή και η υπακοή είχαν ελευθερώσει εκείνον τον άνθρωπο, ελευθερία από το σώμα, από τα πάθη, από τον εαυτό του. Με τέτοιες πρακτικές, απλές και γεμάτες φως συμβουλές, ο γέροντας Τύχων οδηγούσε όσους έρχονταν κοντά του για βοήθεια, δεν τους μάλωνε με σκληρότητα, αλλά με την πραότητα ενός πατέρα που πονά για τα παιδιά του. Είχε μεγάλη πείρα, κερδισμένη από χρόνια πολλά άσκησης και προσεύχης, και περισσότερο είχε λάβει τον θείο φωτισμό, το χάρισμα να βλέπει την καρδιά του ανθρώπου. Ο γέροντας Τύχων σχεδόν ποτέ δεν έβγαζε το επιτραχύλιό του. Το φορούσε πάντα, γιατί πολλές φορές το σήκωνε από έναν άνθρωπο και το έβαζε σε έναν άλλον, εξομολογώντας και σηκώνοντας τις αμαρτίες. Όσον έρχονταν κοντά του, το πιο θαυμαστό ήταν ότι δεν θυμόταν τις αμαρτίες των ανθρώπων. Μόλις τις άκουγε, τις παρέδιδε στον Κύριο και ο νους του καθάριζε αμέσως. Για εκείνον, κάθε άνθρωπος γινόταν πάλι καθαρός, φωτεινός, καινούριος. Τους έβλεπε όλους σαν αγαπημένα παιδιά, γιατί μέσα στην καρδιά του δεν υπήρχε χώρος για κρίση, μόνο για αγάπη. Κάποτε ένας ηγούμενος τον ρώτησε «Γέροντα, ποιος από τους αδελφούς είναι ο πιο καθαρός στην αδελφότητα?» Ο γέροντας Τύχων χαμογέλασε γλυκά και απάντησε «Πολυάσπιλε γέροντα, όλοι οι αδελφοί είναι καθαροί». Δεν ήθελε ποτέ να πληγώσει κανέναν, δεν έβλεπε κοιλίδες, έβλεπε την εικόνα του Θεού σε κάθε άνθρωπο. Δεν κατέκρινε, θεράπευε. Όταν συναντούσε μια λυπημένη ψυχή, του έλεγε με θέρμη «Παιδί μου, ο Χριστός σε αγαπά, σε έχει συγχωρέσει. Ο Χριστός αγαπά περισσότερο τους αμαρτωλούς που μετανοούν και ζουν με ταπείνωση. Για εκείνον, η ταπείνωση ήταν το θεμέλιο όλων των αρετών, την ονόμαζε. Το μοσχοβόλημα του Χριστού, ήλεγε συχνά, ένας ταπεινός άνθρωπος έχει περισσότερο χάρη από πολλούς μαζί. Κάθε πρωί, ο Θεός ευλογεί τον κόσμο με το ένα χέρι. Αλλά όταν δει έναν ταπεινό άνθρωπο, τον ευλογεί με και τα 2 του χέρια. Και συνήθιζε να λέει «Μα, παιδί μου, όποιος έχει περισσότερη ταπείνωση είναι μεγαλύτερος από όλους». Ο γέροντας Τύχων δίδασκε πάντα με πραότητα, αλλά και με βαθιά σοφία. Ήλεγε για εκείνους που ζουν με παρθενία ότι αυτή μόνη της δεν σώζει. Η παρθενία χωρίς ταπείνωση δεν σώζει. Η κόλαση είναι γεμάτη και από περήφανους παρθένους. Και πρόσθετε με πόνο. Ήταν κάποιος καυχάται ότι είναι παρθενικός, ο Χριστός θα του πει «Αφού δεν έχεις ταπείνωση, πήγαινε στην κόλαση». Και σε εκείνον που ήταν αμαρτωλός, αλλά μετανόησε και ζει με ταπείνωση, με συντετριμμένη καρδιά, ο Χριστός θα πει «Ήλα εδώ, παιδί μου, στο γλυκόν παράδεισο». Για εκείνον, η ταπείνωση και η μετάνοια ήταν το θεμέλιο της πνευματικής ζωής. Αλλά πρόσθεται και κάτι ακόμη. Ο άνθρωπος πρέπει να έχει την επίσκεψη του Θεού, δηλαδή ο νους του να κινείται αδιάκοπα γύρω από τον Θεό,
να μην απομακρύνεται ούτε μία στιγμή από τη σκέψη του. Ο γέροντας Τύχων μιλούσε συχνά για την αναγκαιότητα να διαβάζει κανείς την Αγία Γραφή και τους Αγίους Πατέρες. Καθοδηγούσε όλους να διαβάζουν αδιάκοπα βιβλία που φωτίζουν το νου και ζεσταίνουν την καρδιά. Ευεργετινός, Φιλοκαλία, Άγιος Ιωάννης, ο Χρυσόστομος, Άγιος Βασίλειος ο Μέγας, Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, Άγιος Μάξιμος ο Σωμολογητής, Άγιος Σίμεων ο Νέος Θεολόγος, Αββάς Μακάριος, Αββάς Ισαάκ. Και πρόσθετε ότι η μελέτη ζεσταίνει την ψυχή, καθαρίζει το νου και βοηθά τον άνθρωπο να αγωνίζεται με ζήλο, και αν δεν αγωνίζεται γεννώνται πάθη. Μια μέρα ο γέροντας Τύχων ερώτησε έναν από τους μαθητές του τι βιβλία διαβάζει, και εκείνος απάντησε ότι διαβάζει Αββά Ισαάκ. Ο γέροντας σήκωσε τα φρύδια με εκείνο το ζεστό του θαύμα και είπε με φωνή γεμάτη θαυμασμό: Μα, παιδί μου, αυτός ο Άγιος είναι μέγας. Ο Αββάς Ισαάκ δεν σκότωνε ούτε έναν ψήλο. Συμβούλευε τους μοναχούς να ζουν ασκητικά για να απαλλαγούν από τις μέριμνες, όχι να δουλεύουν σαν κοσμικοί εργάτες και να τρώνε σαν τους κοσμικούς. Το έργο του μοναχού είναι η μετάνοια συνιστία η προσευχή, όχι μόνο για τον εαυτό του αλλά για όλον τον κόσμο, για ζωντανούς και για κεκοιμημένους, και λίγη χειρονακτική δουλειά μόνο για τα αναγκάια, για να μην επιβαρύνουν τους άλλους, και έλεγε συχνά ότι με πολλή δουλειά και με πολλές φροντίδες ο άνθρωπος ξεχνά το Θεό. Ήφερνε και παράδειγμα από τη Γραφή: ο Φαράω έδινε πολλή δουλειά και πολλή τροφή στο λαό Ισραήλ για να ξεχάσει το Θεό, χιτσι έβλεπε τον κόσμο ο γέροντας Τύχων, όσο γεμίζει η καρδιά με μέριμνες και η κοιλιά με χορτασμούς, τόσο απομακρύνεται από την προσευχή και από την απλότητα της καρδιάς. Πριν να δώσει συμβουλή, πάντα προσευχόταν, έμενε σιωπηλός και έλεγε μέσα του: «Βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε, πνεύμα της αληθείας», και το πρόσωπό του αλλοιωνόταν, έλαμπε με μυστικό φως, και πολλοί το μαρτυρούσαν αυτό. Κάποιοι προσπαθούσαν να το φωτογραφίσουν, άλλοι ζητούσαν ευλογία, και εκείνος δέχτηκε πάντα με απλότητα παιδιού, πήγαινε στο μικρό εκκλησάκι, έπαιρνε τη σχήμα, έστρωνε τα ρούχα του, κρατούσε το σταυρό και έφτιαχνε άπαλα τη λευκή γενιάδα του. Καθόταν ησύχιος κάτω από τους ελαιώνες και έμοιαζε με τον Πατριάρχη Αβραάμ, με φωτεινό πρόσωπο, με λευκή γενιάδα, με μάτια γεμάτα ειρήνη. Στα γεράματα όλο του το πρόσωπο ήταν λευκό, και το σώμα και η ψυχή είχε λιώσει μέσα στο φως, είχε γίνει σαν παιδί, χωρίς κακία, και οι πατέρες του τόπου τον επισκέπτονταν συχνά για να το βοηθήσουν με ξύλα, με νερό, με λίγη τροφή, και ο γέροντας χαμογελούσε και έλεγε ησύχια: «Κάντε λίγη υπομονή, παιδιά, κι αν δεν πεθάνω το καλοκαίρι, τότε θα με κόψετε ξύλα για το χειμώνα». Όταν οι δυνάμεις τον εγκατέλειψαν, ο γέροντας Τύχων αισθάνθηκε τον θάνατό του. Μιλούσε όλο και πιο συχνά για την αναχώρηση και έλεγε ότι πλησιάζει η αληθινή ζωή. Μετά την κοίμηση της Παναγίας έπεσε στο κρεβάτι. Δεν έπαιρνε πια τροφή, μόνο λίγο νερό. Και όμως δεν ήθελε κανέναν κοντά του. Έλεγε ότι η παρουσία ανθρώπου τον αποσπούσε από την αδιάλειπτη προσευχή. Ήθελε να μείνει μόνος με τον Θεό μέχρι τέλους. Όταν ήρθε η τελευταία εβδομάδα της ζωής, του φώναξε τον μαθητή του τον Άγιο Παΐσιο και του είπε με πολλή πραότητα: «Μείνε τώρα κοντά μου, παιδί μου, γιατί πρέπει να χωρίσουμε. Εγώ φεύγω για την αληθινή ζωή». Και ακόμη και μέσα, σε εκείνες τις τελευταίες 10 μέρες, δεν τον άφηνε να κάθεται συνεχώς δίπλα του. Μετά τη μικρή διακονία τον έστελνε στην καλύβα. «Πήγαινε κι εσύ να προσευχηθείς, παιδί μου». Το σώμα του λιωμένο από νηστεία και αδιάλειπτη προσευχή δεν είχε γνωρίσει ποτέ ανάπαυση. Γι' αυτό η παραμικρή βοήθεια του φαινόταν μεγάλη ευεργεσία. Μια μέρα ο μαθητής του έφερε από τη Θεσσαλονίκη 2 λεμόνια και σκέφτηκε να του φτιάξει λεμονάδα για να του δροσίσει το στόμα. Μετά την πρώτη γουλιά, το πρόσωπο του γέροντα φωτίστηκε. Τα μάτια του άνοιξαν μεγάλα με παιδική θάμβη.
Μάι, παιδί μου, το νερό αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Πού το βρήκες? Ο Χριστός να σου δώσει 40 χρυσά στεφάνια. Ο μαθητής έμεινε έκθαμβος. Δεν είχε ξαναδεί τόση χαρά στο γέροντα. Φαινόταν ως να μην είχε πιει ποτέ λεμονάδα ή ίσως κάποτε στην παιδική του ηλικία και είχε ξεχάσει τη γεύση. Ο τρόπος όμως που μίλησε ήταν ως να ανακάλυπτε κάτι καινούριο, σαν μικρό παιδί. Το σωμά του δεν μπορούσε πια να σηκωθεί. Δεν ήταν δυνατόν να πάει στο μικρό εκκλησάκι του Τιμίου Σταυρού, όπου είχε λειτουργήσει για τόσα χρόνια με τόση ευλάβεια, και είπε στο μαθητή του: «Παιδί μου, φέρε μου το σταυρό από την Αγία Τράπεζα για παρηγοριά». Ήταν τον είδε το πρόσωπό του φωτίστηκε με θεία λάμψη, το φίλησε ξανά και ξανά με άρρητη ευλάβεια και τον έσφιξε στο στήθος με όση δύναμη του είχε απομείνει. Ο μαθητής έδεσε στο σταυρό κλονάρι φρέσκο βασιλικό. Ο γέροντας έσκυψε ελαφρά, μύρισε το άρωμα και αναστέναξε γλυκά. «Μυρίζει ωράια, γέροντα», και εκείνος χαμογέλασε ησύχια. «Παιδί μου, ο παράδεισος». Όταν άνοιξε την πόρτα, είδε το γέροντα να τον κοιτάζει με μεγάλα μάτια γεμάτα θαυμασμό. «Είσαι ο Άγιος Σέργιος». «Όχι, γέροντα, είμαι ο Παΐσιος». Τότε ο γέροντας χαμογέλασε σιγανά και είπε κοιτάζοντας ψηλά: «Παιδί μου, τώρα ήταν εδώ η Παναγία, ο Άγιος Σέργιος και ο Άγιος Σεραφείμ. Πού πήγαν?» «Τι σας είπε η Παναγία, γέροντα?» Και εκείνος απάντησε ήρεμα: «Μου είπε ότι θα περάσει η εορτή και μετά θα με πάρει». Το σωμά του δεν μπορούσε πια να σηκωθεί. Δεν ήταν δυνατόν να πάει στο μικρό εκκλησάκι του Τιμίου Σταυρού, όπου είχε λειτουργήσει για τόσα χρόνια με τόση ευλάβεια, και είπε στο μαθητή του: «Παιδί μου, φέρε μου το σταυρό από την Αγία Τράπεζα για παρηγοριά». Ήταν τον είδε το πρόσωπό του φωτίστηκε με θεία λάμψη, το φίλησε ξανά και ξανά με άρρητη ευλάβεια και τον έσφιξε στο στήθος με όση δύναμη του είχε απομείνει. Ο μαθητής έδεσε στο σταυρό κλονάρι φρέσκο βασιλικό. Ο γέροντας έσκυψε ελαφρά, μύρισε το άρωμα και αναστέναξε γλυκά. «Μυρίζει ωράια, γέροντα», και εκείνος χαμογέλασε ησύχια. «Παιδί μου, ο παράδεισος». Όταν άνοιξε την πόρτα, είδε το γέροντα να τον κοιτάζει με μεγάλα μάτια γεμάτα θαυμασμό. «Είσαι ο Άγιος Σέργιος». «Όχι, γέροντα, είμαι ο Παΐσιος». Τότε ο γέροντας χαμογέλασε σιγανά και είπε κοιτάζοντας ψηλά: «Παιδί μου, τώρα ήταν εδώ η Παναγία, ο Άγιος Σέργιος και ο Άγιος Σεραφείμ. Πού πήγαν?» «Τι σας είπε η Παναγία, γέροντα?» Και εκείνος απάντησε ήρεμα: «Μου είπε ότι θα περάσει η εορτή και μετά θα με πάρει». Πίτα μετά από λίγη σιωπή πρόσθεσε με φωνή σχεδόν σβηστή: «Από τώρα θα λειτουργώ στον Παράδεισο, εσύ να προσεύχεσαι από εδώ και εγώ θα έρχομαι κάθε χρόνο να σε βλέπω. Αν μείνεις σε αυτή την καλύβα θα χαρώ, αλλά όπως θέλει ο Θεός, παιδί μου». Χαμογέλασε γλυκά και του έδειξε με το χέρι προς μια γωνιά της καλύβας. «Σου άφησα και τροφή, κονσέρβες για μερικά χρόνια». Ο Παΐσιος κοίταξε εκεί που του έδειξε. Ήταν μόνο λίγα μικρά κουτιά με σαρδέλες και μερικές κονσέρβες καλαμάρι, παλιές, που είχε φέρει κάποιος πολλά χρόνια πριν. Εκεί είχαν μείνει. Δεν τις είχε αγγίξει κανείς. Μέσα του ο Παΐσιος σκέφτηκε ότι γι' αυτόν αυτά δεν θα έφταναν ουδέ για μια εβδομάδα. Αλλά ο γέροντας Τείχων, με μάτια γεμάτα δάκρυα, επανέλαβε γλυκά: «Εμείς, παιδί μου, θα έχουμε πολύτιμη αγάπη στον αιώνα των αιώνων και θα έρχομαι κάθε χρόνο να σε βλέπω». Τα δάκρυα έτρεχαν συνεχώς από τα μάτια του. Εκείνες οι μέρες που πέρασε κοντά του ο Άγιος Παΐσιος ήταν για αυτόν η μεγαλύτερη ευλογία του Θεού. Ήνιωσε τότε τη χάρη του γέροντα να ξεχύνεται πάνω του περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη φορά. Μπόρεσε να το γνωρίσει βαθύτερα, να αισθανθεί την ψυχή του, να δει πόσο σοβαρά ζούσε το μυστήριο της σωτηρίας. Δεν μιλούσε για το θάνατο σαν για τέλος, αλλά σαν για διάβαση, σαν για συνάντηση με τον Χριστό, που την περίμενε ως την πιο γλυκιά αντάμωση. Δίπλα στο κρεβάτι του ο γέροντας Τείχων είχε έτοιμα μερικά γράμματα. Πάνω στο καθένα υπήρχε ένα όνομα, επίσκοποι γνωστοί.
άνθρωποι ευσεβείς, στους οποίους έθελε να φτάσει μια τελευταία σκέψη και μια παράκληση, να τον μνημονεύουν μετά την κοίμησή του. Με φωνή σβηστή του είπε «Παιδί μου, αφού φύγω να τα ρίξεις στο ταχυδρομείο και έχω και μία ακόμη παράκληση, να φέρεις έναν επίσκοπο, να με διαβάσεις στον τάφο και να με αφήσεις εκεί, να μην με ξεθάψεις μέχρι τη Δευτέρα παρουσία του Χριστού». Στην Ελλάδα συνηθίζεται να ξεθάβουν τους κεκοιμημένους μετά από 3 χρόνια. Αλλά ο γέροντας Τείχων, με τη μεγάλη του απλότητα και ταπείνωση, δεν ήθελε να τον ταράξει κανείς. Ήθελε το σωμά του να αναπαυθεί μέχρι την ημέρα της κρίσεως. Ενημέρωσαν τη Μονή ότι ο γέροντας Τείχων βρίσκεται στην άκρη της ζωής του και έφτασε γρήγορα ο πατήρ Βασίλειος για να τον ετοιμάσει για την απάντηση με τον Κύριο. Τον κοίταξαν μαζί. Ήταν ξαπλωμένος, γαλήνιος, με ανάσα απαλή, σχεδόν ανεπαίσθητη. Εισβήνε σιγά σιγά, όπως μια κανδύλα που τελειώνει το λάδι της. Η φλόγα δεν σβήνει ξαφνικά. Τρέμει λίγο, ζεστή, γλυκιά, ζωντανή, μέχρι να μείνει μια μικρή γραμμή φωτός. Έφυγε και ο γέροντας Τείχων, χωρίς θόρυβο, χωρίς φόβο, με πρόσωπο γαλήνιο και με τον σταυρό στο στήθος. Παρέδωσε την ψυχή του στα χέρια του Θεού. Γύρω του υπήρχε μια παράξενη ησυχία, γλυκιά πνευματική ευωδία και ειρήνη που γέμιζε τις ψυχές όλων. Ο Παΐσιος δεν ήξερε αν ο γέροντας Τείχων είχε φανερωθεί και σε άλλους πριν από την πρώτη επίσκεψη που του έκανε εκείνος. Έπων στην Καλύβα του φάνηκε αργότερα και σε έναν άλλον μοναχό, τον πατέρα Ανδρέα, που πριν έμενε στη Μονή Καρακάλου. Η εμφάνιση ήταν έτσι. Ο πατήρ Ανδρέας ήρθε για να βοηθήσει σε μια δουλειά. Δεν γνωρίζονταν. Ήφτασε στην Καλύβα και επειδή δεν άκουσε τίποτα, νόμισε ότι ο Παΐσιος έλειπε. Κάθισε κάτω στη σκιά των ελαιών και περίμενε ησύχια. Ο Παΐσιος ήταν στο μικρό εργαστήρι. Βερνίκωνε κάτι εικονάκια χωρίς να κάνει ήχο. Ήταν τελείωσε, έψαλε σιγανά το Άγιος ο Θεός και βγήκε έξω. Μόλις τον είδε ο πατήρ Ανδρέας, έμεινε έκπληκτος. Ήρθε γρήγορα κοντά του και του μίλησε με φωνή που έτρεμε από τη συγκίνηση. «Πάτερ Παΐσιε, ενώ περίμενα κάτω από τις ελιές, έκλεισα λίγο τα μάτια μου. Δεν είχα κοιμηθεί. Και ξαφνικά βλέπω έναν γέροντα να βγαίνει από τους θάμνους του δεντρολίβανου και να μου λέει «Ποιον περιμένεις?» «Τον πατέρα Παΐσιο», του απάντησα. Και μου λέει «Είναι εδώ» και έδειξε με το δάχτυλο προς την Καλύβα. Την ίδια στιγμή άκουσα να ψάλει στο Άγιος ο Θεός και βγήκες έξω. «Πάτερ, εκείνος ήταν Άγιος. Τους καταλαβαίνω τους Αγίους. Έχω δει κι άλλες φορές τέτοιες εμφανίσεις». Τότε ο Παΐσιος του φανέρωσε ποιος ήταν εκείνος ο γέροντας. Εκεί μέσα στα δεντρολίβανα είναι ο τάφος του πατέρα Τείχονα. Είχε φυτέψει δεντρολίβανο γύρω από το μνήμα για να μην πατιέται ο Άγιος τόπος. Οι θάμνοι είχαν μεγαλώσει και είχαν σκεπάσει όλο το σημείο. Πως του είχε ορίσει ο ίδιος ο γέροντας, δεν τον ξεθάβουν και δεν θα τον ξεθάψουν μέχρι την ημέρα που θα έρθει ο Κύριος. Οι ταπεινοί άνθρωποι μπορούν να καταλάβουν πόσο συχνά αδικούνται οι Άγιοι. Όταν βλέπουμε μόνο τις εξωτερικές πράξεις τους και δεν νιώθουμε τον πλούτο της ψυχής τους. Τις περισσότερες φορές όσα ξέρουμε για τους Αγίους είναι μόνο μερικά ψίχουλα που ξέφυγαν χωρίς τη θέλησή τους, επειδή δεν μπόρεσαν να τα κρύψουν. Τις πραγματικές αρετές τους δεν τις ξέρει κανείς, ούτε οι ίδιοι. Γιατί οι Άγιοι μετρούσαν μόνο τις αμαρτίες τους, όχι τις αρετές τους.